οπότε μπορούμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω απλά να σας συστήσω και μετά πάμε να ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Να μας πείτε λίγο για την αλληλεγγύη Ηρακλείου και θα προχωρήσουμε με τις ερωτήσεις και προσθέτετε και εσείς φυσικά ό,τι νομίζετε ότι χρειάζεται να πω. Ναι, η Φωτεινή, όλες τις ερωτήσεις που έχουν να κάνουν με θέματα επιστημονικά, την οργάνωση του προγράμματος, την επιστημονική, όλα αυτά είναι δική της αρμοδιότητα. Εγώ μπορώ να σας πω μερικά πράγματα για το Σωματείο, αν θέλετε, για την περιγραφή τι είναι η αλληλεγγύη και θα μπορούσα επίσης να σας πω λίγα πράγματα για το τίμα τη γενική ας πούμε ιδέα, πώς ξεκίνησε και επίσης μερικές από τις πάρα πολύ ωραίες και συγκινητικές απαντήσεις των ανθρώπων που με έκαναν στο τέλος αξιολόγηση του προγράμματος ανώνυμα. Να σας πω για την αλληλεγγύη μερικά πράγματα λοιπόν. Η αλληλεγγύη είναι ένας σύλλογος που ιδρύθηκε το 2005. Είναι 17 χρόνια τώρα που η κυρία Ιωάννα Κορτσιδάκη, η πρόεδρος, έχει δώσει την ψυχή της για αυτό το σύλλογο και πραγματικά με τις πολλές προσπάθειές της έχει προσφέρει έργο πολύ σημαντικό στο Ηράκλειο και όχι μόνο. Χωρίς καμία χρηματοδότηση κρατική, παρά μόνο με δωρεές και με εθελοντές και με ένα πολύ μικρό αντίτιμο 10 ευρώ το χρόνο για τα μέλη, όσους θέλησαν να εγγραφούν στην αλληλεγγύη, κατάφερε να υπάρχει αυτός ο σύλλογος χωρίς να υπάρχει ούτε καν ένας χώρος ιδιόκτητος που θα μπορούσε να... Έτσι ιδρύθηκαν μικρά κέντρα ημέρας, ας το πούμε σταθμοί, σε πολλά μέρη της πόλης, σε γειτονιές, που οι χώροι παραχωρήθηκαν είτε από την Εκκλησία, είτε από το Δήμο, σε διάφορες περιοχές της πόλης. Γινόντουσαν τεστ μνήμης, νοητική ενδυνάμωση από ειδικούς, από επαγγελματίες υγείας, ψυχολόγους δηλαδή, που ήταν εθελοντές βέβαια όλα αυτά τα χρόνια, ψυχολογική αποφόρτιση για τους φροντιστές των ατόμων με άνοια, την εκπαίδευση των ανθρώπων, πάρα πολλά σεμινάρια, ημερίδες, συνέδρια για την νόσο Αλσχάιμερ, παγκρίτια αλλά και πανελλήνια για την υγιή γύρανση. Φέτος έχουμε το 8ο, το οργανώνει η Φωτεινή με πάρα πολύ επιμέλεια και φροντίδα, το 8ο Παγκρίτιο Συνέδριο Νόσου Αλτσχάιμερ το Σεπτέμβριο, 22, 23, 24 και το 4ο Πανελλήνιο στην υγιή γύρανση. Έχουμε 1.500 περίπου μέλη, 5.000 ακόλουθους στο Facebook. Έχουμε αρκετά... Έτσι, η παρουσία του είναι πάρα πολύ καλή στο Ηράκλειο και έχουμε και προσκλήσεις από νησιά της Άγωνης Γραμμής. Έχουμε κάνει επισκέψεις στην Κάσο, στην Κάρπαθο, στην Νήσυρο και σε άλλα μέρη. Αυτή λοιπόν όλη η προσφορά, ας το πούμε, όλων αυτών των χρόνων, νομίζω ότι έχει αναγνωριστεί. Ο κόσμος πιστεύει στην αλληλεγγύη, την εμπιστεύεται και έρχεται ακόμη και παρακολουθεί τις δράσεις της. Οπουδήποτε βέβαια, Φωτεινή, νομίζεις ότι μπορείς να παρέμβεις και να συμπληρώσεις ό,τι νομίζεις σε αυτά που λέω. Θέλω να πω ακόμη ότι σε αυτά τα 17 χρόνια, όπως είπα, χωρίς καμία χρηματοδότηση και μόνο με εθελοντές, όλες οι δράσεις γινόντουσαν και γίνονται μόνο με εθελοντές. Το έτος 2000, μετά το 19, το 20, ας πούμε 21, λόγω του COVID, σταμάτησαν κάποιες δραστηριότητες από αυτές τις εβδομαδιαίες που γινόντουσαν
στα κατατόπους κέντρα, ας πούμε, σταθμούς της αλληλεγγύης. Έχουμε κάνει παραστάσεις θεατρικές, μουσικές παραστάσεις, προβολές, κινηματογραφικές. Έχουμε κάνει 2 φορές τη γιορτή της Μαντινάδας, που έγινε πρώτη φορά το 2019, όταν το τίμα μας έδωσε την ευκαιρία να καταθέσουμε μία αίτηση και μας την ενέκρινε. Ήταν η πρώτη φορά που πήραμε μία χρηματοδότηση από κάποιο ίδρυμα για να φτιάξουμε αυτό το πρόγραμμα, το οποίο ήθελε να βοηθήσει τους ανθρώπους, τους ηλικιωμένους ανθρώπους που μας ζητούσαν πολλές φορές βοήθεια, ακόμη και για την πρόληψη. Δηλαδή αυτοί που ερχόταν, οι ίδιοι που ερχόταν και στα κέντρα, μας ζητούσαν κάντε κάποιες δράσεις που να έχουν σχέση με την πρόληψη. Συγγνώμη, χάσαμε τη σύνδεση. Ναι, δεν πειράζει. Έλεγε η δόκτωρα Κουντή, έλεγε για την... συμπλήρωνε μάλλον σε αυτά που λέγατε εσείς για τα προγράμματα και για τα άτομα. Οπότε, Φωτεινή, θα σας ενοχλούσε να το ξαναπείτε αυτό από την αρχή, τα συμπληρωματικά στοιχεία. Ναι, Νατάσα απλά ανέφερε ότι στις δραστηριότητες που είχε η αλληλεγγύη, στα αυτά τα κέντρα, στις γειτονιές που λειτουργούσαν, δεχόμασταν ασθενείς με ήπια και μέτρια άνοια, τους οποίους βοηθούσαμε με νοητική ενδυνάμωση και επίσης και ψυχολογική στήριξη. Και είχαμε και τους περιθάλποντες τους, οι οποίοι και αυτοί είχαν σε ομάδες στήριξης, είχαν ανάγκη από συμβουλευτική και ψυχολογική στήριξη, για να τα βγάλουν πέρα με τις δυσκολίες που είχαν στα πλαίσια της νόσου. Αυτά είχα συμπληρώσει, αλλά τώρα είσαι εδώ μαζί μας, μπορούμε να σε ακούσουμε ξανά. Εγώ ήθελα να ρωτήσω αν έχουμε κάποια στοιχεία για το ποσοστό των ατόμων που πάσχουν από Alzheimer στην Ελλάδα ή στην Κρήτη συγκεκριμένα, όπου έχετε εσείς μια καλύτερη εικόνα. Και μετά να ρωτήσω και για τα άτομα τα οποία φροντίζουν ηλικιωμένους, τι θα πρέπει να προσέχουν σαν πρώτα σημάδια, πρώτες ενδείξεις ότι ένα άτομο μπορεί να χρειάζεται μια περισσότερη φροντίδα. Στην Ελλάδα δεν έχουν γίνει μεγάλες επιδημιολογικές μελέτες, άρα δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς το ποσοστό των ανθρώπων που νοσούν από νευροεκφυλιστικά νοσήματα και μεταξύ αυτών και από Alzheimer. Αυτό που γνωρίζουμε είναι κάποια μελέτη που είχε γίνει και μας έδωσε έναν αριθμό σχετικό, δηλαδή γύρω στις 250.000 ασθενείς σε όλη την Ελλάδα. Αυτό βέβαια έχει αρκετά χρόνια που έγινε και επειδή σύμφωνα με τις παγκόσμιες προβλέψεις κάθε χρόνο αυτό το ποσοστό ανεβαίνει, περιμένουμε ότι τώρα, σε αυτή την εποχή, τα κρούσματα είναι πολύ περισσότερα από αυτόν τον αριθμό. Τώρα, όσον αφορά τι θα έπρεπε να προσέχουν στο οικογενειακό περιβάλλον, στο φιλικό περιβάλλον οι άνθρωποι για έναν δικό τους που βλέπουν ότι παρουσιάζει κάποια αλλαγή στη συμπεριφορά, στην προσωπικότητα. Δηλαδή ένας άνθρωπος που πάντα ήταν αισιόδοξος τώρα φαίνεται να είναι απαισιόδοξος, κάποιος που ήταν ευγενικός να γίνεται αθυρόστομος, να μην έχει περιορισμούς και όρια στην κοινωνική του συμπεριφορά. Επίσης, άτομα τα οποία αρχίζουν να ξεχνούν πράγματα σημαντικά, όχι ασήμαντα, σημαντικά πράγματα, τα οποία τους δυσκολεύουν στην κοινωνική ζωή, στην επαγγελματική του ζωή, στην οικογενειακή του ζωή. Αυτά χρειάζεται να τα δίνουν προσοχή εκεί και να βοηθούν τον άνθρωπο να αντιληφθεί ίσως τι του συμβαίνει και κατόπιν να τον βοηθήσουν να επισκεφτεί κάποιον ειδικό. Συνήθως δηλαδή τα πρώτα σημάδια αλλαγής αφορούν την νοητική λειτουργία, είτε αυτό αφορά τη μνήμη για πρόσφατα γεγονότα, πρόσφατες πληροφορίες, είτε αφορά την προσοχή, που παρουσιάζουν αφηρημάδες, που άφησα το αυτοκίνητό μου, που πάρκαρα,
τι ψώνισα κτλ. Είτε αφορούν διαταραχές στην προσωπικότητα. Και αυτές οι διαταραχές φαίνεται από τις έρευνες ότι μπορεί να τις επισημάνουμε ακόμη και 10 και 15 χρόνια πριν την κλινική εμφάνιση της νόσου. Άρα, αν έχουμε προσοχή πάνω στα άτομα που ζουν μαζί μας, μπορούμε να τα βοηθήσουμε. Πολύ χρήσιμο αυτό, γιατί είναι, φαντάζομαι, πολύ σημαντικό να το εντοπίσουμε νωρίς και έτσι έχουμε μια καλύτερη συμπεριφορά του ασθενούς. Γιατί για την ώρα δεν υπάρχουν φάρμακα παγκοσμίως που να αντιμετωπίζουν αυτήν την νευροεκφύλιση, αλλά εάν η διάγνωση γίνει έγκαιρα, η ελπίδα αυτών των ανθρώπων να ζήσουν μια κανονική ζωή όσο περισσότερα χρόνια μπορούν, βρίσκεται στην γνωστική αποκατάσταση. Είναι μη φαρμακευτικές θεραπείες, οι οποίες κάνουν αυτό ακριβώς, βοηθούν τον άνθρωπο να κρατήσει το λειτουργικό και νοητικό του επίπεδο όσα περισσότερα χρόνια μπορούμε. Και ερχόμαστε έτσι στο πρόγραμμα, το συγκεκριμένο, την προώθηση της ενεργού και υγιούς γύρανσης, η οποία απευθύνεται ακριβώς σε αυτά τα άτομα, τα οποία στην αρχή έχουν διαγνωστεί και εντάσσονται στο πρόγραμμα. Θα θέλατε να μας πείτε λίγο παραπάνω για το πρόγραμμα συγκεκριμένα? Να πω εγώ. Θέλετε να πω εγώ? Ναι. Ναι. Το 2019 έγινε διαζώσεις το πρόγραμμα πρώτη φορά. Στη συνέχεια με 100 συμμετέχοντες. Στη συνέχεια και επειδή κλείστηκαν οι άνθρωποι στα σπίτια και γύρευαν μια διέξοδο, η Φωτεινή είχε την ιδέα να το κάνουμε διαδικτυακά, που ήταν κάτι πάρα πολύ καινούριο για το Ηράκλειο και για τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε αυτό, γιατί και με την ηλικία δυσκολεύονται με την τεχνολογία, όμως με υπομονή και χαμόγελο, με ευγένεια, όλα γίνονται μια χαρά. Κατάφεραν, συνδέθηκαν μέσω Skype, παρακολούθησαν πάρα πολύ ωραία όλο το πρόγραμμα, παρακολούθησαν εκτός από τις συνεδρίες της νοητικής ενδυνάμωσης και της ψυχολογικής στήριξης, της συμβουλευτικής, παρακολούθησαν μαθήματα σκάκι ηλεκτρονικά, παρακολούθησαν μαθήματα ιταλικής γλώσσας, παρακολούθησαν γυμναστική διαδικτυακά. Τους άρεσε πάρα πολύ, το ευχαριστήθηκαν. Διαζώσεις, έγιναν μαθήματα υπολογιστών, για εκείνους βασικών αρχών υπολογιστών, για εκείνους που δεν είχαν καθόλου γνώση. Είχαν ενθουσιαστεί διότι κατάλαβαν ότι μπορούν και εκείνοι με λίγο περισσότερο χρόνο, με λίγη υπομονή δηλαδή, και με ευγένεια και ένα χαμόγελο μπορούν όλα να τα καταφέρουν. Καταφέραμε επίσης, παρά τα προβλήματα με τον COVID, όταν ηρεμούσαν τα πράγματα, κάναμε κάποιες εκδρομές, όταν ηρεμούσαν από άποψη των υγειονομικών πρωτοκόλων, δηλαδή όταν είχαμε πτώση των κρουσμάτων, και έτσι μπορούσαμε να μαζευτούμε έστω λίγοι, 10 άτομα, 20, να κάνουμε εκδρομές, πικνίκ, συναισθιάσεις, πηγαίναμε σε ταβερνούλες με μουσική και χορό. Τους άρεσαν πάρα πολύ, δεν ήθελαν να σταματήσουν, παρακαλούσαν για να συνεχιστεί το πρόγραμμα. Και δεν ξέρω αν θέλει η κυρία η Φωτεινή να συνεχίσει να πει κάποια πράγματα για το πρόγραμμα, και να σας πω εγώ μετά μερικές, να σας διαβάσω όπως τις έχουν γράψει μερικές από τις αξιολογήσεις των ανθρώπων που συμμετείχαν. Πολύ ωραία, ναι. Φωτεινή, θα ήθελες να συμπληρώσεις λίγο πάνω στις δράσεις του προγράμματος? Ευχαριστώ. Καταρχήν να πω ότι οι συμμετέχοντες σε αυτό το πρόγραμμα δεν ήταν ασθενείς με άνοια. Ήταν υγιείς, ηλικιωμένοι, οι οποίοι είχαν κάποιες μικρές νοητικές ελλείψεις που οφείλονταν στην ηλικία και θεωρούνται φυσιολογικοί ηλικιωμένοι. Ο στόχος του προγράμματος αυτού ήταν να τους προσφέρουμε την ευκαιρία να
έχουν αυτό που λέμε καλά γεράματα, δηλαδή ευζοία. Έτσι, αυτό που λέμε το well-being. Αυτή η έννοια στην Ελλάδα είναι πολύ παραμελημένη. Ακόμα και οι ίδιοι οι ηλικιωμένοι δεν γνωρίζουν ότι η ευζοία είναι ανθρώπινο δικαίωμά τους. Και ότι η πολιτεία πρέπει να τους υποστηρίζει στο να μπορούν να αποκτήσουν αυτή την ευζοία. Η ευζοία αναφέρεται στην ψυχολογική κατάσταση του ηλικιωμένου, στην νοητική του κατάσταση, στην κοινωνική, την πνευματική, τη φυσική του κατάσταση και την απασχόληση. Αυτούς τους τομείς λοιπόν οι ηλικιωμένοι ούτε καν τους έχουν σαν σκοπό μετά τη συνταξιοδότηση. Δεν γνωρίζουν ότι πρέπει να προγραμματίζουν τη ζωή τους, τι θα κάνουν μετά τη συνταξιοδότηση. Και βέβαια υπάρχουν κοινωνικά στερεότυπα, τα οποία ακόμα και σήμερα στην Ελλάδα φέρουν τον ηλικιωμένο στο περιθώριο της ζωής. Και δεν του δίνουν ίσες ευκαιρίες με τους νεότερους για να ζήσει και να δημιουργήσει. Έτσι. Επομένως, γιατί δεν έχουν ευζοία, γιατί ούτε η κοινωνία τους αποδέχεται ως παραγωγικά μέλη της και που αξίζουν και την περίθαλψη και την υποστήριξη και όλα αυτά, και η πολιτεία δεν έχει ενδιαφέρον δείξει μέχρι τώρα δηλαδή. Επίσης, είναι πολύ δύσκολο για τους ηλικιωμένους, ειδικά αυτούς που ζουν σε επαρχιακές πόλεις, να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες τις αντίστοιχες. Έτσι. Και γι' αυτό ευτυχώς υπάρχουν οι εταιρείες Alzheimer στην Ελλάδα, κατά τόπους. Σήμερα είναι ήδη 32 κάτω από την ομπρέλα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Alzheimer, οι οποίες κατά τόπους φροντίζουν όσο μπορούν και με όσους πόρους οικονομικούς διαθέτουν, γιατί οι περισσότερες λειτουργούν εθελοντικά, να προσφέρουν στους ηλικιωμένους και στους ασθενείς και στους υγιείς τέτοιου είδους προγράμματα. Η Ελληνική νομίζω ότι έχει το προβάδισμα για την υγιή και ενεργογύρανση και αυτό μας κάνει ιδιαίτερα περήφανους, γιατί έχουμε δείξει με τα αποτελέσματα που συγκεντρώσαμε από το πρόγραμμα αυτό, ότι οι άνθρωποι όντως ωφελούνται και νοητικά και ψυχολογικά και κοινωνικά. Επομένως, θεωρούμε ότι με αυτές τις λίγες δυνατότητες που έχουμε, προσφέραμε σε αυτούς τους ανθρώπους αυτά που τους έλειπαν και τους ανοίξαμε νέους ορίζοντες, για να βλέπουν ότι η ζωή δεν είναι έτσι όπως την φαντάζονταν, αλλά ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι για να ζήσει ο ηλικιωμένος και να είναι ικανοποιημένος από τη ζωή του. Εγώ αυτά είχα να πω. Τώρα, αν θέλετε αυτό που είπε η Νατάσα, ότι αξίζει να δούμε, σαν να ακούμε κάποιους από αυτούς τι λένε για αυτά όλα που σας είπαμε εγώ και η Νατάσα. Πολύ, πολύ θα το θέλαμε να ακούσουμε τις εμπειρίες των ανθρώπων που συμμετείχαν στο πρόγραμμα. Και απλά ήθελα να σχολιάσω σε αυτό που είπες, Φωτεινή, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να αλλάξει η αντίληψη που έχουμε για την τρίτη ηλικία, που παραιτείται πάρα πολλοί κόσμος, που θεωρεί ότι πρέπει να μπει σε ένα στερεότυπο, να μείνει στο σπίτι και να μην επιδιώκει να κάνει πράγματα εκτός αυτού, έτσι. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικά προγράμματα σαν αυτό που σχεδιάσατε. Και επίσης, αν μου επιτρέπετε να προσθέσω ότι αυτό που είπαμε αφορά τους υγιείς ηλικιωμένους, έτσι, για την ενεργό γύρανση. Ο άλλος άξονας είναι οι ασθενείς στην Ελλάδα, με άνοια. Δυστυχώς για την περίθαλψη αυτών των ατόμων δεν υπάρχουν ειδικές πτέρυγες στα νοσοκομεία. Δεν υπάρχει εξειδικευμένο προσωπικό που να περιθάλψει αυτούς τους ανθρώπους με σωστό τρόπο. Υπάρχει ακόμη και έλλειμμα εκπαίδευσης στους γιατρούς μας. Δηλαδή από το πανεπιστήμιο ακόμη η άνοια δεν διδάσκεται αρκετά. Άρα δεν έχουν γνώσεις αρκετές οι γιατροί μας. Δεν υπάρχει παρηγορητική φροντίδα στην Ελλάδα, που είναι μια φροντίδα που χρειάζεται ο ασθενής και η οικογένεια στα τελευταία στάδια. Έτσι.
Και βέβαια δεν υπάρχει και επαρκής βοήθεια στο σπίτι. Είτε για τον ασθενή, είτε για τον περιθάλποντα, ο οποίος είναι το δεύτερο θύμα στην άνοια. Ευτυχώς και πάλι λέω που στην Ελλάδα υπάρχουν αυτές οι εταιρείες Alzheimer και κάνουν ό,τι μπορούν. Όχι πολλά πράγματα, αλλά προσπαθούν. Είναι μια ελπίδα για αυτούς τους ανθρώπους, βέβαια. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Νατάσα, θα μοιραστείς μαζί μας κάποιες εμπειρίες? Βεβαίως, θα το διαβάσω ακριβώς όπως τα έχουν γράψει, όπως τα ένιωθαν οι ίδιοι και μας τα έδωσαν χειρόγραφα μετά που τέλειωσε το πρόγραμμα, μετά από κάποια άλλα ερωτηματολόγια, αξιολόγηση που τους είχαμε δώσει. Αυτά ήταν χωριστά. Λοιπόν, σας τις διαβάζω κατά λέξη. Όταν ένας φίλος το 2020 μου πρότεινε να συμμετέχω στο πρόγραμμα της αλληλεγγύης, με επιφύλαξη το αποδέχτηκα. Από τις πρώτες κιόλας συνεδρίες ενθουσιάστηκα από την ποιότητα των παρεχόμενων γνώσεων, είτε θεωρητικά είτε πρακτικά, από την ομάδα των εκπαιδευτών. Παρά το προχωρημένο της ηλικίας μου, με τη συνδρομή των ψυχολόγων αναθεώρησα επί τα βελτίω κάποιες θέσεις μου και οπωσδήποτε βοηθήθηκα. Από καρδιάς ευχαριστώ όλη την ομάδα και μακάρι ένα τέτοιο υψηλών προδιαγραφών πρόγραμμα να συνεχιστεί. Ένας άλλος φίλος. Με ένα ευχαριστώ θέλω να ξεκινήσω και στη συνέχεια να πω συγχαρητήρια σε όλους αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους που πλαισιώνουν αυτό το πρόγραμμα. Έτσι δίνουν χαρά και πάνω απ' όλα εργαλεία για να βλέπουμε από άλλη οπτική γωνία τη ζωή και τα θέματά της σε αυτή την ηλικία που όλα αρχίζουν να ξεθοριάζουν αν δεν τα φωτίσεις. Προσωπικά νιώθω ευγνωμοσύνη για τους ξεχωριστούς ανθρώπους που γνώρισα μέσα στις ομάδες, μέσα στο χαμόγελο, την κατανόηση, τη χαρά, την αγάπη. Το πρόγραμμα αυτό με βοήθησε να επαναπροσδιορίσω τη ζωή μου, να δω από άλλη οπτική γωνία την καθημερινότητά μου, να παρατηρήσω συμπεριφορές μέσα και έξω μου, να δω ποια είμαι, να με γνωρίσω καλύτερα και σαν συνέπεια να έχω πιο όμορφες και ουσιαστικές σχέσεις γύρω μου. Είστε πηγή ανεφοδιασμού, ελπίδας και χαράς στις γκρίζες εποχές μας, ιδιαίτερα εμείς οι μεγάλοι άνθρωποι, οι μεγαλύτερης ηλικίας άνθρωποι. Η ανιδιοτελής προσφορά σας παράδειγμα προς μίμηση. Μη σταματήστε να δίνετε χαρά και χρώμα στη μοναξιά της τρίτης ηλικίας. Μία άλλη κυρία. Σας ευχαριστώ για τη γενεοδορία σας και το σημαντικό έργο σας. Με βοηθήσατε ακριβώς τη στιγμή που το χρειαζόμουν. Με βοηθήσατε περισσότερο από όσο νομίζετε. Ήρθατε σαν ευλογία από το Θεό και αλλάξατε τη ζωή μου την ώρα που νόμιζα ότι είχε τελειώσει. Έμαθα πώς να διαχειρίζομαι τα συναισθήματά μου για αποφόρτιση από άγχος, θυμό, νεύρα. Έμαθα πώς να ηρεμώ, κάτι που χρειαζόμουν. Έμαθα να αποδέχομαι και να αγαπώ τον εαυτό μου. Ξαναήρθε η χαρά και το γέλιο, η καλή ψυχολογία. Βελτιώσατε τη ζωή μου. Είμαι τυχερή που σας γνώρισα. Ο Θεός να ευλογεί το έργο σας και αν ο κόσμος είχε περισσότερους ανθρώπους σαν εσάς, θα ήταν καλύτερος. Είμαι ευγνώμων για τα πράγματα που κάνετε για μένα και τον πολύτιμο χρόνο που μου αφιερώσατε. Μια άλλη κυρία γράφει, πήρα ενέργεια και καλή διάθεση. Νιώθω χαρούμενος, άλλος κύριος είναι, συγγνώμη, χωρίς ιδιαίτερο λόγο. Αντιμετωπίζω πιο καλά τα μικροπροβλήματα που συμβαίνουν καθημερινά. Ένας άλλος, θεωρώ το πρόγραμμα ήταν τέλειο, δεν χρειάζεται καμία διόρθωση και παρέμβαση. Να συνεχιστεί έτσι ακριβώς. Το μόνο που μπορώ να προσθέσω είναι ότι θα ήθελα να μην τελειώσει τόσο σύντομα. Με βοήθησε να χαλαρώσω το μυαλό μου και με ευχαρίστησε να περνώ τις μέρες μου. Μια άλλη κυρία εδώ μας λέει ότι, δεν ξέρω για να μην σας κουράσω με όλα αυτά, μας λέει, η παρακολούθηση του προγράμματος της υγιούς και ενεργού γύρανσης είναι για μένα μια όαση στην έρημο της πανδημίας που μαστίζει την ανθρωπότητα. Με τον εγκλισμό που έχουμε τα 2 τελευταία χρόνια έχει ενταθεί η ανάγκη της επικοινωνίας. Αυτή την ανάγκη ήρθε την πιο κατάλληλη στιγμή να καλύψει
η διαδικτυακή επικοινωνία μας με τις ψυχολόγους και τους άλλους καθηγητές μας. Προσωπικά η παρακολούθηση του προγράμματος είναι ό,τι καλύτερο μου συμβαίνει στην παρούσα φάση της ζωής μου. Ευχαριστώ από καρδιάς όλους τους συντελεστές του προγράμματος και εύχομαι να έχουν πάντα υγεία, χαρά, δύναμη να συνεχίζουν το θεάριστο έργο τους. Και σας αφιερώνω 2 μαντινάδες δικές μου αφιερωμένες σε εσάς. Από το δικό σας το σχολείο ποτέ μην ξεσκολήσω. Εγώ απολυτήριο δεν θέλω να αποκτήσω. Και στην άλλη 2022 ευχές και πάλι είναι λίγες για να σας γίνουνε χαρές, όνειρα και ελπίδες. Στην τελευταία γιορτή μας που ήταν προχτές, τη γιορτή της Μαντινάδας, που την αποφάσισαν μόνοι τους, επειδή δεν ήθελαν να τελειώσει το πρόγραμμα, δεν ήθελαν να χωριστούν, την οργάνωσαν μόνοι τους, έκαναν μια πάρα πολύ ωραία δουλειά και σε λίγο καιρό θα μπορείτε, αν θέλετε να την δείτε, θα ανέβει στο YouTube. Μια κυρία φεύγοντας, πολύ συγκινημένη, συγκινούμαι και εγώ που το λέω, μου είπε ότι κάνετε τα όνειρά μας πραγματικότητα. Δηλαδή πάρα πολύ συγκίνηση μεγάλη για μένα αυτό. Δεν νομίζω να χρειάζεται να προσθέσουμε κάτι. Δηλαδή, μιλάνε οι άνθρωποι μόνοι τους, τα αποτελέσματα μιλάνε μόνοι τους. Όλοι συγκινηθήκαμε, νομίζω, με τις μαρτυρίες αυτές. Και δείχνουν, αν εμείς εκτιμούμε το πρόγραμμα μια φορά, τι σημαντικό είναι για εκείνους που το βιώνουν καθημερινά και είναι επί 100 αυτή η εμπειρία, έτσι. Ναι, έτσι ακριβώς. Και ήταν μια μεγάλη ανταμοιβή, ένα μεγάλο αντίδωρο και για μας αυτή η τόσο μεγάλη αποδοχή που είχε το πρόγραμμα. Πολύ ωραία. Να προσθέσω κάτι, Νατάσα. Ναι. Ότι αυτά όλα τα γράμματα που μας παρέδωσαν, τα υποβάλαμε σε ποιοτική ανάλυση. Και αυτό που διαπιστώσαμε ήταν ότι αυτό που παίζει μεγαλύτερο ρόλο σε αυτό το πρόγραμμα και που επηρεάζει περισσότερο αυτούς τους ανθρώπους είναι η κοινωνική επαφή. Έχουν μεγάλη μοναξιά και έχουν μεγάλη ανάγκη από κοινωνική επαφή οι ηλικιωμένοι μας. Και το δεύτερο είναι η ψυχική βελτίωση που όλοι αναφέρουν ότι τους βοήθησε στη ζωή τους ψυχολογικά. Αυτοί οι δύο παράγοντες, το ψυχολογικός και ο κοινωνικός, είναι τα στοιχεία που καθορίζουν την χρησιμότητα, την αποτελεσματικότητα αυτού του προγράμματος για την πρόθεση της ενεργού γύρανσης. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστώ. Θα μοιραστούμε και τα στοιχεία του οργανισμού μαζί με το βίντεο αυτό και που μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει με την Αλληλεγγύη Ηρακλείου. Θα μοιραστούμε φυσικά και τις μαρτυρίες και τις φωτογραφίες που μας στείλατε με όλους εδώ. Συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνετε, που το κάνετε υπέροχα και έχει τόσο νόημα αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκτός από αυτά που σου είπαμε, παραλείψαμε να πούμε ότι η Αλληλεγγύη προσφέρει δωρεάν νευροψυχολογική αξιολόγηση, που σημαίνει ότι δέχεται ανθρώπους που θέλουν να εξετάσουν σε τι κατάσταση βρίσκεται ο εγκέφαλός τους, η νοητική τους λειτουργία, αν έχουν φόβους για άνοια ή όχι. Τους εξετάζουμε λοιπόν νευροψυχολογικά ειδικοί επιστήμονες, οι οποίοι είναι νευροψυχολόγοι και γιατροί εξειδικευμένοι, και έτσι μπορούμε να εξυπηρετούμε και σε αυτό το τομέα στα πλαίσια της πρόληψης. Νομίζω ότι είναι μια δραστηριότητα της αλληλεγγύης πολύ σημαντική, γι' αυτό και ήθελα να σας την αναφέρω. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.